Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα ξεκινήσω με κάποια ερωτήματα επισημάνσεις προς τον κύριο Υπουργό, τον αρμόδιο για την διοικητική μεταρρύθμιση, με την ελπίδα ότι θα ακούσει ο κύριος Μητσοτάκης, και το εννοώ κυριολεκτικά αλλά και μεταφορικά. Γιατί μέχρι τώρα δεν έδειξε κοινωνικά αντανακλαστικά. Φοβάμαι ότι ο δρόμος που ακολουθεί είναι όμοιος με αυτόν του κυρίου Μανιτάκη. Εύχομαι να διαψευστώ. Αλλά με αφορμή και το συζητούμενο πολυνομοσχέδιο παρατηρώ κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι η αλλεργία στο διάλογο. Δεν είναι καλό δείγμα να αποφεύγει κανείς την αντίθετη άποψη. Και εν πάση περιπτώσει η επιλογή αυτή δεν βοήθησε τον κύριο Μανιτάκη. Άλλο κοινό στοιχείο που αναδεικνύεται μεταξύ τους είναι η ιδεολειψία. Η αλήθεια βέβαια είναι ότι ο κύριος Μανιτάκης ήταν πολύ πιο ομός στις απόψεις του για την ιδιωτικοποίηση του κράτους. Ο κύριος Μητσοτάκης εκφράζει μεν πιο προσεκτικά, αλλά εξίσου ακραίες θέσεις. Μία από αυτές είναι ότι σήμερα δεν θα είχαμε 1,5 εκατομμύριο ανέργους εάν προχωρούσαμε έγκαιρα σε απολύσεις στο δημόσιο. Δεν σχολιάζω το λογικό κενό που υπάρχει ανάμεσα σε νέες απολύσεις και σε δήθεν αύξηση του αριθμού των εργαζομένων. Θέλω όμως να σχολιάσω το ιδεολογικό κομμάτι, καθώς δυστυχώς διαπιστώνουμε ότι στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης συνεχίζουν να βρίσκουν χώρο εκφράσεις ακραία πολιτικές. Ένα ερώτημα λοιπόν που τίθεται για τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος του αρέσκεται να αυτοχαρακτηρίζεται ως ο υπουργός της αξιολόγησης, είναι πώς συμβιβάζεται αυτή του ιδιότητα με τις οριζόντιες απολύσεις. Απολύει, για παράδειγμα, στην κυβέρνηση 2.000 εκπαιδευτικούς από την μέση τεχνική εκπαίδευση. Τους αξιολόγησε κανείς ποτέ αυτούς τους ανθρώπους? Μέχρι και η αδερφή του κυρίου Υπουργού, η συνάδελφος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, κυρία Μπακογιάννη, αναρωτήθηκε στην Επιτροπή αν έγινε η οποιαδήποτε ατομική αξιολόγηση. Το ερώτημα ήταν βέβαια ρητορικό, γιατί καμία αξιολόγηση δεν έχει γίνει πουθενά στο δημόσιο. Βέβαια, ο Υπουργός της Αξιολόγησης είπε ότι δεν είναι δική του ευθύνη, ότι αρμόδιος ήταν ο κύριος Αρβανιτόπουλος. Το ερώτημα όμως είναι, ο κύριος Αρβανιτόπουλος συμμετέχει σε άλλη κυβέρνηση? Ανήκει άραγε σε άλλο κόμμα έξω από τη Νέα Δημοκρατία? Ας υποθέσουμε όμως ότι ο κύριος Αρβανιτόπουλος ενήργησε πλημελώς. Εσείς, κύριε Υπουργέ, κύριε Μητσοτάκη όμως, που είστε ο Υπουργός της Αξιολόγησης όπως λέτε, γιατί δεν βάλατε πλάτη, γιατί δεν τηρήσατε στοιχειωδώς την βασική προϋπόθεση της αξιοκρατίας που είναι η αξιολόγηση? Και πώς εννοείτε τελικά την αξιολόγηση, εάν πράγματι πιστεύετε σε αυτήν? Επειδή όμως τα ερωτήματα είναι πολλά, πρέπει αναγκαστικά να δώσουμε κάποιες απαντήσεις, χρησιμοποιώντας τα λόγια του ιδίου του κυρίου Μητσοτάκη από πρόσφατες συνεντεύξεις του. Είπε ο κύριος Υπουργός πως βασικός πυλώνας του συστήματος αξιολόγησης που θέλει να εφαρμόσει είναι η πρόσληψη μέσω ΑΣΕΠ. Που ο ΑΣΕΠ είναι πράγματι ένας μηχανισμός που εγγυάται την αντικειμενική κρίση. Όμως είναι ένας μηχανισμός που ήδη χρησιμοποιήθηκε για να επιλεγούν πολλοί δημόσιοι υπάλληλοι στις συγκεκριμένες θέσεις όπου υπηρετούν. Άρα εφαρμόστηκε πριν γίνουν οι αντίστοιχοι διορισμοί. Τώρα, ο κύριος Μητσοτάκης λέει, θα έχουμε μαζικές διαθεσιμότητες, 25.000 μόνο μέσα στους επόμενους 6 μήνες, που σημαίνει υποχρεωτική απομάκρυνση των δημοσίων υπαλλήλων, άρα και των επιτυχόντων του ΑΣΕΠ, από την θέση για την οποία είχαν κριθεί κατάλληλοι μετά από ανοιχτό διαγωνισμό. Ειλικρινά, αδυνατό απολύτως να αντιληφθώ τι είδους αξιολόγηση είναι αυτή, κύριε συνάδελφοι. Θέλετε δηλαδή να βάλετε την άμαξα μπροστά από το άλογο. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα από τη Δημοτική Αστυνομία. Λέτε πως οι διαθέσιμοι εντός εισαγωγικών επιτυχόντες του ΑΣΕΠ μέσα στους 8 μήνες της διαθεσιμότητας θα αξιοποιηθούν κάπου αλλού στο δημόσιο. Μιλάτε για μια νέα δημοτική αστυνομία στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως, για διοικητική αστυνομία και για άλλα αόριστα και τελείως θολά που σήμερα πολύ απλά δεν υπάρχουν. Το ερώτημα είναι, γνωρίζετε, έχετε ερευνήσει ποτέ αν οι δήμοι από τους οποίους απομακρύνετε οριστικά τους συγκεκριμένους ανθρώπους έχουν ανάγκες σε προσωπικό? Προφανώς όχι, γιατί δεν έχετε κάνει καμία αξιολόγηση των δομών τους, όπως σας καταγγέλει η ΚΕΔΕ.
Άρα, απλούστατα, αυτό που θα γίνει είναι να περιφέρετε τους πρώην δημοτικούς αστυνομικούς, εκβιαζόμενους στην κυριολεξία από Υπουργείο σε Υπουργείο, χωρίς να έχει προηγηθεί κανένα ουσιαστικό σχέδιο αξιοποίησής τους. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες λέμε ξεκάθαρα όχι στον εκβιασμό της διαθεσιμότητας. Όχι σε δυσμενείς μεταβολές της υπηρεσιακής κατάστασης του προσωπικού χωρίς να έχει προηγηθεί ουσιαστική ατομική αξιολόγηση. Γι' αυτό το λόγο, κύριε Υπουργέ, καταθέσαμε χθες σχετική τροπολογία. Και αν όντως είστε υπουργοί σε μια κυβέρνηση αξιολόγησης όπως δηλώνετε, πρώτα εσείς θα πρέπει να την αποδεχθείτε και να την εφαρμόσετε. Να σεβαστείτε το ελάχιστο που μέχρι και ο κύριος Μανιτάκης είχε αποδεχθεί για το προηγούμενο κύμα οριζόντιας διαθεσιμότητας. Δηλαδή, να μην μπαίνουν στη διαθεσιμότητα υπάλληλοι επιτυχώντες του ΑΣΕΠ σύμφωνα με τον νόμο 4093 του 2012. Είναι το πιο βασικό κριτήριο άλλωστε που έθεσε μόνος του ο ίδιος ο κύριος Μητσοτάκης για τις απολύσεις στο δημόσιο. Σας δίνουμε την ευκαιρία λοιπόν να συμφωνήσετε με τους εαυτούς σας για τα στοιχειώδη. Να φανείτε όχι αξιοκράτες, αλλά τουλάχιστον αξιόπιστοι. Να επιβεβαιώσετε ότι αυτά που λέτε εσείς οι ίδιοι τα εννοείτε. Διαφορετικά, φοβάμαι ότι ο κύριος Μητσοτάκης θα ακολουθήσει τον ολισθηρό δρόμο του κυρίου Μανιτάκη, που είναι απότομα κατηγορητικός και οδηγεί σε αδιέξοδο ολόκληρη την ελληνική κοινωνία. Για όλους αυτούς τους λόγους καταδικάζουμε και καταψηφίσουμε το παρόν πολυνομοσχέδιο επί της αρχής, καθώς επιτίθεται ανελαίητα σε μισθωτούς, σε συνταξιούχους και σε ελεύθερους επαγγελματίες και διαλύει απολύτως τον κοινωνικό ιστό της χώρας. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε την κυρία Χρυσοβελώνη. Το λόγο έχει ο κύριος Καραγιαννίδης.